Ιστορία ελληνικού κρασιού. Η Ελλάδα έχει πλούσια ελληνική ιστορία, καθώς το κρασί παραγόταν ήδη από την κλασική αρχαιότητα και πιο συγκεκριμένα από τον 7ο αιώνα π.Χ. Ενώ υπάρχουν ενδείξεις για παραγωγή στην Νεολιθική εποχή, περίπου το 4300 π.Χ. Το κρασί αποτελούσε σημαντικό στοιχείο στη Μinoική Κρήτη πριν από το 2000 π.Χ., όπου λόγω της εγκύτητας με την Αίγυπτο εξήγαγαν κρασί για να καλύψουν τη ζήτηση. Η Κρήτη άσκησε επιρροή στη σημερινή Σαντορίνη. Ονομαστή ήμι κατά την κλασική περίοδο ήταν ο περίφημος Αριούσιος Σύνος από το Χίο, ο Λέσβιος, ο Πεπαρήθιος, ο Σάμιος, ο Φάσιος και ο Μενδέος από τη Χαλκιδική. Μέσω του ελληνικού απικισμού έγινε η διάδοση σαμπέλου σε όλη τη Μεσόγειο. Κατά τη Ρωμαϊκή εποχή, πολλές αμπελουργικές και ενολογικές πρακτικές ήταν ήδη γνωστές στους Ρωμαίους από τις ελληνικές απικίες στη Σικελία και Νότια Ιταλία. Υπάρχουν γραφές όπου οι Ρωμαίοι εξυμνούν τα ελληνικά κρασιά, όπως επίσης και τις πλούσιες σε αριθμό και ποιότητα γηγενείς ελληνικές ποικιλίες. Το κρασί θεωρούνταν ένα προϊόν κοινωνικού στάτους, ήταν δηλαδή για την ελίτ, ενώ αρκετές αναφορές υπάρχουν από γιατρούς εποχής για τις θεραπευτικές του ιδιότητες. Κατά τη Ρωμαϊκή εποχή, η Κρήτη επιστρέφει δυναμικά, με κρητικούς αμφορείς να βρίσκονται από την Πομπιεία της Ιταλίας έως την Λιόν της Γαλλίας και την Ελβετία. Κατά την Βυζαντινή εποχή, ο χριστιανισμός διαδίδεται ευρέως, ενώ ο Άγιος Τρίφωνας γίνεται προστάτης των αμπελουργών και για τα επόμενα 1000 χρόνια η ανάπτυξη του πολιτισμού αυτού μαζί με την ελληνική γλώσσα και παράδοση διατηρεί και την καλλιέργεια αμπέλου όπως και την παραγωγή κρασιού. Πάντοτε φυσικά με δυσκολίες από εθνικές επιδρομές. Αρκετά μοναστήρια, όπως και το Άγιο Όρος, δραστηριοποιούνται αμπελοϊνικά, παράγοντας γλυκά κρασιά που απαιτούσε η Θεία Κοινωνία. Περνώντας την εποχή της Ενετοκρατίας, από τις σταυροφορίες αλλά ακόμα και μετά την άλωση Κωνσταντινούπολη, οι Βενετοί κυριάρχησαν στα νησιά του Αιγαίου και του Ιωνίου, στην Κρήτη και στην Πελοπόννησο, εξάγοντας τα κρασιά των περιοχών αυτών για την ποιότητά τους αλλά και την αντοχή τους στα μακρινά θαλάσσια ταξίδια, με τον ίνο από Μαλβάζια της Μονοβασιάς να χαίρει ιδιαίτερης εκτίμησης. Δυστυχώς, η χρυσή εποχή των ελληνικών κρασιών στην Ενετοκρατία θα σταματήσει με την κυριαρχία των Τούρκων. Στην περίοδο της τουρκοκρατίας, οι Οθωμανοί Τούρκοι, λόγω θρησκείας, δεν αξιοποίησαν όπως οι άλλοι κατακτητές τον πλούτο του ελληνικού αμπελώνα. Η κατανάλωση κρασιού απαγορευόταν, ενώ σε κάποιες περιοχές επιτρεπόταν στους κατοίκους των αμπελουργικών αυτών περιοχών να παράγουν κρασί, αλλά επέβαλαν ίσπραξη φόρων, με αποτέλεσμα αρκετοί καλλιεργητές να παρατήσουν τους αμπελώνες τους και να καταληφθούν σε αυτά τα 400 χρόνια σκλαβιάς. Τα πρώτα χρόνια της ανεξαρτησίας άρχισαν οι πρώτες προσπάθειες χωρίς ιδιαίτερη επιτυχία, με τα κρασιά της Σαντορίνης να είναι η εξαίρεση. Στις αρχές του 19ου αιώνα εμφανίστηκαν οι πρώτοι Ευρωπαίοι που συμμετείχαν ιδιοκτησιακά στα ενοπεία, όπως ο Κλάους, και ακολούθησαν και άλλα σημαντικά ενοπεία, όπως ο Καμπάς στην Αττική και άλλα σε Νεμαία, Σάμο, Νάουσα και Σαντορίνη. Ταυτόχρονα, με τα πρώτα αυτά βήματα αναβίωσης του ελληνικού αμπελώνα, η φιλοξήρα χτύπησε το γαλλικό αμπελώνα, με το μεγαλύτερο κομμάτι της παραγωγής να εξάγεται στη Γαλλία. Επειδή η παραγωγή δεν επαρκούσε, άρχισε η μαζική εξαγωγή σταφιδών για εινοποίηση και πολλά αμπέλια εινοποιήσιμων σταφυλιών να ξεπατώνονται και στη θέση τους να μπαίνει σταφίδα. Το αποτέλεσμα ήταν μετά από λίγα χρόνια να μειωθεί η ζήτηση. Ταυτόχρονα, η φιλοξήρα φτάνει στην Ελλάδα, με τις συνέπειες να είναι καταστροφικές για τον ελληνικό αμπελώνα, ενώ ακολουθούν βαλκανικοί, παγκόσμιοι και εμφύλιος πόλεμος. Στη σύγχρονη περίοδο του ελληνικού κρασιού, η Ελλάδα ήταν γνωστή για τα κρασιά από ρετσίνα, για τη μαυροδάφνη πατρών και για τα γλυκά κρασιά της Σάμου, ενώ υπάρχουν μεγάλες ποσότητες χύμα κρασιών που εξάγονται με ιδιαίτερα πλούσιο χρώμα για ενίσχυση χρώματος. Επενδύσεις από τα πρώτα μεγάλα ιδιωτικά ενοπεία σε εξοπλισμό οδήγησε σε απορρόφηση μεγάλων ποσοτήτων σταφυλιών. Η αρχή γίνεται το 1971 με τη δημιουργία των πρώτων κρασιών με ονομασία προέλευσης στα πρότυπα της γαλλικής νομοθεσίας, με επικεφαλής τη Σταυρούλα Κουράκου. Φτάνοντας στις τελευταίες δεκαετίες του 20ου αιώνα, δημιουργούνται μεσαίες και μικρές καθετοποιημένες αμπελουργικές και εινοποιητικές μονάδες που παράγουν κρασιά περιορισμένης παραγωγής από ελληνικές και διεθνείς ποικιλίες. Αρκετοί νέοι φεύγουν για να σπουδάσουν εινολογία, κυρίως σε Γαλλία και άλλες ευρωπαϊκές χώρες, ενώ στην Αθήνα ιδρύεται και το τμήμα Εινολογίας και Τεχνολογίας Ποτών, όπου φέρνουν μια νέα πνοή και εξωστρέφεια στο ελληνικό κρασί. Παράλληλα, ξεκινάμε να βλέπουμε τους πρώτους δημοσιογράφους ίνους, τους πρώτους νέας γενιάς Έλληνες συνοχώους, αλλά και τις πρώτες εκθέσεις κρασιού και διαγωνισμούς ίνων. Στο τέλος του 20ου αιώνα, με αρχές 21ου αιώνα, υπάρχει μια αύξηση των μικροενοπείων, όπου κατά τις περιόδους των οικονομικών κρίσεων αυξήθηκαν περισσότερο.
Ταυτόχρονα, βοήθησε η δημιουργία ιδιωτικών σχολών κρασιού για την εκπαίδευση επαγγελματιών και ενόφιλου κοινού. Ενώ τα wine bars της νέας εποχής είχαν και αυτά σημαντικό ρόλο ώστε να κάνουν προσιτό το κρασί με το ποτήρι και να δίνουν τη δυνατότητα της απόλαυσης του κρασιού σε λογικές τιμές και όχι απαραίτητα στα αυστηρά πλαίσια ενός εστιατορίου, βάζοντας έτσι το κρασί στην καθημερινότητά μας.